Η καινούργια μας παρουσίαση έχει να κάνει με ένα ακόμη μοντέλο από τη Umarex. Στην προηγούμενη περίπτωση έχουμε το Walther CP88, το βλέπετε εδώ. Κατασκευάζεται και αυτό από τη γερμανική Umarex. Ας ξεκινήσουμε όπως πάντα με την ασφάλεια του όπλου. Βρίσκεστε εδώ στο αριστερό μέρος. Πάνω όπως βλέπετε το όπλο είναι έτοιμο για βολή. Με κάτω το μοχλό η ασφάλεια έχει ενεργοποιηθεί. Να πούμε ότι το όπλο διαθέτει σταθερή εμπρός ακίδα όσον αφορά τα σκοπευτικά του, καθώς και πίσω ρυθμιζόμενο σκοπευτικό κατά διεύθυνση, την οποία μπορούμε να φτιάξουμε όπως εμείς θέλουμε, χρησιμοποιώντας το ειδικό αλενάκι που υπάρχει για αυτό το λόγο μέσα στη συσκευασία του όπλου. Στο πλάι, πατώντας αυτόν εδώ το μοχλό, απελευθερώνεται η θήκη όπου μπαίνουν οι μήλοι. Είναι 8 βολών, δέχεται βλήματα των 4,5 σαν και αυτά εδώ. Να πούμε ότι το όπλο είναι αντίγραφο, όπως μας συνηθίζει άλλωστε η Umarex, του πραγματικού. Έχει βάρος περίπου στο 1 κιλό και μια κάνη στις 4 ίντσες. Η σκανδάλη του είναι τόσο μονής όσο και διπλής ενέργειας. Υπάρχει δηλαδή, μπορούμε να επιλέξουμε και τη χρήση του κόκκορ που υπάρχει εδώ πίσω. Όσον αφορά την αμπούλα, να πούμε ότι βρίσκεται εδώ, σε αυτό το σημείο του όπλου, πατώντας το μοχλό που βρίσκεται ακριβώς στο πλάι της σκανδάλης. Απελευθερώνεται το καπάκι, κάνουμε κάτω αυτόν εδώ το μοχλό και η θέση της αμπούλας είναι ακριβώς εδώ. Όπως πάντα να θυμάστε ότι καλό θα είναι σε όλες τις αμπούλες να χρησιμοποιούμε στο κεφάλι τους μια σταγόνα από λάδι της κρόσμα. Κλείνουμε, δεν πρόκειται να κάνουμε εμείς κάποια βολή τώρα. Συνολικά να πούμε ότι πρόκειται για μια εξαιρετική κατασκευή από τη γερμανική εταιρεία. Στην ελληνική αγορά διατίθεται σε αυτό το εξαιρετικό βαλιτσάκι μεταφοράς μαζί με 2 μήλους. Εμείς έχουμε τη νίκελ έκδοση του όπλου που βρίσκεται περίπου στα 250 ευρώ.